Τρία πράγματα που έμαθα μέσα από τον Bookless Challenge και σίγουρα να θέλεις να τα ξέρεις και εσύ. Tip νούμερο 1, το οποίο ακούγεται πολλά απλό, αλλά οι παραπάνω δεν το ξέρουν, ούτε εγώ το ήξερα, είναι ότι πρέπει το conditioner σου να το χρησιμοποιάς μέχρι και σχεδόν στη ρίζα. Όλοι ακούγαμε από το ίντερνετ ότι δεν πρέπει να βάλουμε conditioner στη ρίζα, αλλά τούτο σημαίνει ότι το conditioner πρέπει να εφαρμόζεται από τη μέση και κάτω, το οποίο έκανα και εγώ. Tip νούμερο 2, ο τρόπος που εφαρμόζεις τα προϊόντα πάνω στα μαλλιά σου παίζει πάρα πολύ ρόλο στο αποτέλεσμα που να έχεις μετά. Ένας τρόπος τον οποίο είχα δείξει και σε προηγούμενα βίντεο και είναι πάρα πολύ βοηθητικός, ειδικά για τον gel σου, είναι να χρησιμοποιάς το Prayer Hands Method, το οποίο είναι κάπως έτσι και απλώνεις το προϊόν χωρίς να το τρίφκεις πάνω στα μαλλιά. Tip νούμερο 3. Βοηθά πάρα πολλά αν κάνεις section τα μαλλιά σου για να εφαρμόσεις καλύτερα τα προϊόντα και να έχεις καλύτερο αποτέλεσμα μετά. Ένας πολύ καλός τρόπος να τα κάνεις section είναι εδώ, πίσω από τα αυτιά. Και μετά κάνεις section οριζόντια. Ας πούμε πιάνεις το top της κεφαλής πάνω και χωρίζεις αν χρειάζεται ανάλογα με την ποσότητα του μαλλιού που έχεις. Tip νούμερο 4. Πρέπει να κάνεις τα μαλλιά σου όταν είναι εντελώς βρεμένα. Soaking wet. Πρέπει όταν κάνεις scrunch να ακούεται ήχος, σημάδι το οποίο μας λέει ότι είναι αρκετά βρεμένα τα μαλλιά σου. Τη νύχτα, γιατί τσάμε γίνεται συνήθως ο κακός χαμός με τις μπούκλες όταν κοιμάσαι. Ένας καλός τρόπος να κοιμάσαι είναι το pineapple method. Δηλαδή, κατεβάζεις τα μαλλιά σου, πιάνεις τα με έναν ψηλό κότσο χαλαρό, έτσι ψηλά, και μπορείς να τα βάλεις μέσα σε bonnet ή και να κοιμηθείς έτσι με ένα silk pillowcase, εάν έχεις. Και τούτος είναι ο καλύτερος τρόπος για να διατηρήσεις τις μπούκλες σου throughout the night. Τούτα ήταν κάποια από τα πιο βασικά tips που με βοηθήσαν να αλλάξω τις μπούκλες μου από έτσι σε έτσι και ελπίζω να σε βοηθήσουν και εσένα όσο και εμένα.